κυρίως θα είναι βολές από σκάφος. Στο προηγούμενο επεισόδιο ξεκινάμε το ταξίδι μας από τα Χανιά της Κρήτης για τη Μήλο. Μια απόσταση που είναι γύρω στα 70 μίλια. Με την άφηξή μας στο νησί, τα πρώτα ψάρια δεν αργούν να φανούν. Κρατάμε αυτά που χρειαζόμαστε για το βραδινό τραπέζι και αφήνουμε τα υπόλοιπα. Και μαχητική, Φτάνουμε στα Πολόνια, καθαρίζουμε τα ψάρια μας και βγαίνουμε στην ακτή. Στο ξεκίνημα της δεύτερης μέρας, καθώς πηγαίνουμε στον προορισμό μας, συναντάμε ένα κεφάλι, το οποίο λέμε να δοκιμάσουμε την τύχη μας. Εκεί μια πολύ όμορφη μεγάλη στήρα μας κάνει την τιμή, την οποία την ελευθερώνουμε αν και από το πρώτο ψάρι της ημέρας, ευελπιστώντας ότι και τη συνέχεια της ημέρας θα έχει τέτοιες συγκινήσεις. Και όλο είναι ψάρι τώρα, μανίκης. Πολύ βαθιά για να πιάσω. Δεν θέλω να πιάνω τέτοια ψάρι. Γιατί ρε φίλε, εδώ σκάνε. Ωραία δελφινάρε, να τα. Προορισμός μας, ένα νησί ακατοίκητο δίπλα στη Μήλο. Ένα μέρος τελείως άγνωστο για μας. Δηλαδή αυτό το κομμάτι, έτσι τώρα αυτό μπορεί να είναι αντανάκλαση εδώ, αλλά αυτό εδώ είναι σίγουρα ψηλό. Πόσα κιλά θες να ανορροφώσει, για να ξέρω πόσο καλό κόμπο να κάνω. 14. 14, δεν χρειάζεται καλό κόμπο. 70 παράμανα και πέτες. Αυτό το ωραίο που έχει αυτό το εργαλειάκι είναι ότι τα ακούς που ότι γυρίζει και ξετυλίγει όπως πρέπει. Και εννοείται βέβαια έχει και φοβερή ρύθμιση φρένων, έτσι. Και αυτό που έμαθα από το κανάλι μου στο YouTube, γιατί καμιά φορά λες κάποια πράγματα στο κανάλι, αλλά κάποιοι λένε και έχουν και τα δίκια τους, ότι κόβεις την πεντονιά και μετά συνεχίζεις. Μερικές τσακιστές, να σου πω την αλήθεια, το ήξερα, απλά το θέμα είναι ότι είναι δύσκολο να το δείξεις, γιατί δεν πρέπει να βάζεις δύναμη. Αν κάποιος κάνει τσακιστή και βάλει δύναμη εδώ, θα κόψει το νήμα του. Δεν θα την κόψει εκείνη τη στιγμή, αλλά θα του κόψει σε δεύτερο χρόνο, οπότε θέλει πολύ προσοχή. Αλλά η αλήθεια είναι ότι φύγει πολύ καλύτερα αν το κάνεις έτσι. Με ρώτησες πριν γιατί χρησιμοποιώ τόσα καλάμια. Και ένα καλάμι δεν μου φτάνει. Δεν μου φτάνει. Δηλαδή άμα τα δεις. Όχι ένα. Ένα για το κάθε. Ένα για το κάθε τεχνητό. Όχι για το κάθε ψάρι. Εγώ να σου πω την αλήθεια. Ένα για το κάθε τεχνητό. Πραγματικά αυτό είναι για μένα λογική. Είναι ότι ρε παιδί μου θέλω να ψέψω ένα μικρό σιλικονάκι. Ναι, το έβαλε εδώ. Να το. Δηλαδή χτες ψάρευαμε, ο γιος ψάρευε ένα μικρό σιλικονάκι και εγώ ψάρευα κάτι άλλο. Κάποιες φορές δεν είναι ότι αυτό θα είναι καλύτερο από το μεγάλο ξύπι. Αλλά μπορεί να στοχεύσει άλλα ψάρια με το μικρό τεχνητό και άλλα με ένα μεγαλύτερο. Άλλες φορές είναι πιο ενεργά τα ψάρια και θέλουν να πλάνουν. Εντάξει, δίνει και την ευκαιρία ο χώρος. Εντάξει, ναι, έχω πολύ χώρο. Κινείσαι. Ναι, υπάρχει απλά. Αυτό που σου είπα και πριν, δηλαδή, και εγώ όταν ταξιδεύω, βάζω, ας πούμε, ενώ είμαστε τώρα, έχουμε έρθει για 4 μέρες και έχουμε όλη τον εξοπλισμό πάνω εδώ πέρα. Και βάζω απλά τα καλάμια. Το βασικό μου πρόβλημα είναι ότι πρέπει να τα έχω απλωτά τα περισσότερα καλάμια. Για να είναι άμεσα χρησιμοποιήσιμο. Το βασικότερο πρόβλημα είναι αυτό. Αλλιώς δεν έχεις τίποτα έξω. Μόνο καθίσματα, όπως και αυτό ρε φίλε, εδώ στο σκάφος. Ένα από τα πράγματα που με έχει σώσει είναι το ψυγείο. Πραγματικά με έχει σώσει. Και στο προηγούμενο, έτσι, μόλις έκανα αλλαγή σε σταθερό ψυγείο, είναι σαν να το έχει κάνει εντυχισμένο. Το βάζεις κάθισμα, το γυρίζεις όπου θες και είναι ένα κάθισμα στην ουσία το οποίο δεν χρειάζεται που είναι το ψυγείο, όχι κουνάει, δεν κουνάει, τίποτα. Αυτό. Και εντάξει, εννοείται και κρατάει και τον πάγο φοβερά.
Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Κάτσε να βάλω εδώ τώρα. Εδώ αυτό είναι ένα light σπινάκι που έχω. Τι θα κάνω τώρα, θα δεις. Σε αυτό. Εδώ. Ορίστε. Έχω ένα πάρα πολύ ωραίο. Αυτό είναι. Άντε να περιμένεις τώρα ότι στα 5 μέτρα πιες φαγκρί και εγώ 600 γραμμάρια. Άντε να συναγρίδα. Μπορεί και συναγρίδα. Δεν συναγρίδα πρέπει να είναι. Δες εδώ. Δηλαδή τέτοιες αμετωλείς του τζάκφιλ εδώ στα 10 μέτρα νερό. Φαγκρί. Δες εδώ. Τι φαγκρί τώρα δηλαδή. Άκουσε το τι που χτύπησε. Και σου λέει ένα ωραιότατο φαγκρί, γιατί κάνει το έτσι. Έλα καλό μου φαγκράκι. Πόσο καλά έχει καλφαθεί. Όμορφα. Εκεί. Με το γαβράκι. Σε ριχαδούρα τώρα. Έλεγα μήπως πέφτει γαμώτα, αλλά δεν έπεφτε. Έλα ρε συναγριτάρα. Οι μίσκουμπρες. Έλα, μοροφέα. Το ψανεθυρίο. Φίλε, δεν κουνάει, Τι τον έσκασα. Δες τον, Έλεγα θηρίο είναι, αλλά με έχει πιαστεί κακά. Κοίτα, τον έχω τυλίξει, ρε. Έχει τυλιχθεί. Και λέω κι εγώ τι διάλογο. Τον βλέπεις, το φέρνω το πλάι. Και λέω κι εγώ τι έχει γίνει τώρα. Και είναι πολύ μεγάλο ψάρι και δεν τραβάει. Τον κράτησα με το χέρι, παιδιά, να ξέρω. Θα παίρνω την πετονιά κάτω. Ωραίος ζωφάκος,
Τώρα κανονικά θέλετε να παγγιστρωτεί που είναι κάτω, αλλά θα το βγάλω από εδώ. Λοιπόν, όχι ωραίο ψάρι. Συμφωνείς? Πρέπει να ήταν στα 20 μέτρα, 25. Εκεί πρέπει να ήταν. Δεν έχει βγάλει και φούσκα για αυτός. Νομίζω είναι ο δεύτερος, Στο τέλος θα μείνουμε χωρίς ψάρια. Αλλά επειδή είμαι σίγουρος θα πιάσουμε κι άλλο, πιστεύω είναι για απελευθέρωση. Ωραίος. Από τα 25 μέτρα. Έλα από εδώ μάθες. Γαμάτο. Να τον κοίταξε να διθέμετρα, δες. Μπάλα κάτω. Πήγε. Ρε φίλε, και λέω δεν έρχεται. Και ήτανε τέτοιο ρε φίλε, είχε καρφωθεί. Είδες που τον είχε τυλίξει το παράμαλο, ναι. Και λέω ρε φίλε, δεν γίνεται, μας πάει και τέτοιο, λέω και γαμό. Πάει αυτός, λέω. Πολύ μου γύρεσε αυτό. Συμφωνείς? Άσα το φέρεις γάζι, γιατί και αυτός ζωφός πρέπει να είναι και δεν θέλω να τον ζωρίσω. Ξέρεις τι γίνεται τώρα? Βλέπουν ότι τους ελευθερώνουμε και σου λέει κάτω να δοκιμάσω, λέει κι ο άλλος, καταλαβες? Το βλέπεις το ψάρι, κοίτα το. Μιλάμε. Ωραίο, Το βλέπεις, στήρα είναι. Στήρα μου φαίνεται αυτή. Εσένα πως φαίνεται, Απόστολη, που το βλέπεις εκεί? Στήρα. Ωε. Και εγώ για ροφό είπα ρε φίλε, από τα χτυπήματα το είπα. Αλλά τα χρώματα έτσι φαίνεται από πολύ μακριά. Φίλε, πόσος είναι? Πιο μεγάλος είναι, Ωραίο ψαράκι, φίλε. Να τον αφήσω κολυμπήσει. Δεν τον πήρες να κολυμπάει το ψαράκι εδώ. Ωραία, ωραία. 2 στα 2 το εκεί, Αυτός, φίλε, είναι πιο ωραίος. 3,5 πρέπει να είναι. Ωραίο, Μπορεί και παραπάνω, φίλε. Μπορεί και 4 κιλά ψάρι. Μπα. Αλλά πολύ ωραίο ψάρι. Πανέμορφο. Πρέπει να είναι 4 κιλά. Κάτσε, γιατί θα μου φύγει το fish grip, όχι τίποτα άλλο. Ωραίο ψάρι,
Γεια σου. Φίλε, θες να σου δείξω πώς γίνεται το 3 στα 3 τώρα, τι θες να γίνει? Για να σε δω. Για να σε δω. Εντάξει. Μόνο που άμα είναι κάτω από 3 κιλά δεν μετράει. Πήγες από το κάπου. Από μεγάλο σε μεγαλύτερο. Τώρα δεν έκανε καλή βολή γιατί μας έχει γυρίσει ανάποδα, ρε φίλε. Αυτό είναι το θέμα. Και μπορεί να μην πέσει στο ροφότοπο. Δεν τον έχω βρει. Κλιμάτο πρέπει να είναι. Αν ήταν κανένα γαϊδούρι, Ναι, τι? ναι, θα σου έλεγα ότι βρήκε στη φωλιά. Αυτά είναι βολτάβλοι. Δίπλα στο γαϊδούρι κάθονται. Το γαϊδούρι είναι το χάσει. Κοίτα, ένα ψάρι κατέβηκε. Χαίρομαι πολύ. Ένα ψάρι κατέβηκε και του λέω και λέω όχι εγώ. Ρε, πρέπει να πάω μπροστά να κάνω βόλη τώρα. Δεν πειράζει, να πάω μπροστά για να κάνω και ένα πλάνο από εκεί. Καλύτερα δεν είναι? Γιατί πρέπει να πετάξω μακριά, ρε, τώρα πετάξω εδώ δίπλα, δεν είναι. Απόστολε, περνάω από πάνω, Δες τώρα εκεί, γιατί αυτή δεν μετρούσε τώρα πριν, τώρα αυτή μετράει όμως. Αυτή μετράει, ρε φίλε. Εδώ, φίλε, είναι φοβερό μέρος για να κάθεσαι και να κάνεις βολές. Επειδή αγναντεύεις είναι πραγματικά απίστευτο. Μην πιστεύω ότι ο μεγαλύτερος ήταν αυτός. Και λέω και το άλλο είναι τέρας, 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 ροφός, τι τέρας. Αυτός είναι τέρας. Έλα. Κρατήστε το πικάπ μου, κρατήστε αυτό. Εντάξει, το 3 στα 3. Το strike το 3 στα 3 σου λέω. Εντάξει. Πω. Τώρα χαλαρώνω πολύ. Γιατί μιλάμε, το σταμάτησα με το χέρι, έτσι δεν σταματιότανε. Και λέω τι γίνει. Αυτό, φίλε, το ψάρι είναι ωραίο ψάρι. Το βλέπεις? Να το, ναι, το βλέπεις τι πάει κάτω, κοίτα. Μιλάμε όμορφα, Το πώς φαίνεται, πόσα κιλά το κάνεις από εκεί? Δεν τον ακολουθεί άλλος από πίσω. Χούσκες δεν βγάζει. Αυτό είναι το καλό. Ροφούνα, Πόσο είπες? 8. Πόσο λες τώρα? Τον βλέπεις καλύτερα. 8 λες, πάλι. Μπορεί και περισσότερο, 8 με 10 λες, ζωντανό τον βλέπω. Εσύ τι λες? Μια χαρά είναι. Κούκλος. Θα βάλουμε λίγο το χάλκι. Απ' την πόρτα θα τον βάλουμε τώρα.
Αλλά μου έχει το καλάμι το όμως. Πω φίλε, ένα όμορφο ψάρι. Ροφάκλος. Ροφάκλος. Ωραίο, Κοίτα εδώ. Πανέμορφος, φίλε. Πώς θες να σου βγάλω ακόμα από εκεί? Πώς θες να σου βγάλω? Ένα πιο μεγάλο. Αυτό. Το ψάρι πρέπει να είναι 9 κιλά, ξέρω εγώ, τουλάχιστον. Μιλάμε με ψαρούκλα, Να τον αφήσω, λες? Εσύ τι λες? Ρε φίλε, αφού... Τι να σου πω, να έχουμε ψάρι να τρώμε, φάμε αυτό το ροφό σήμερα, ποιος θα το φάει? Τα αγκάθια θα με σκοτώσουν μια μέρα, θα πάω από ροφό. Ωραίος, Θες να βγάλεις καμιά φώτο? Βγάλε. Ψαρούκλα, Εδώ είμαστε. Επειδή έχει πολλή ημέρα ακόμα και είναι ακόμα νωρίς το πρωί, με κούρασε αυτή. Έλα καλέ μου ροφέ. Θα φύγει, δεν έχει βγάλει φούσκα, δεν έχει κάνει τίποτα. Έλα. Ξαφανίστηκε. Λοιπόν, πάμε τώρα για το 5 στα 5 δηλαδή. Σοβαρά τώρα. Εδώ, αφού δοκίμασα εγώ την τύχη μου αρκετές φορές, είπαμε να δοκιμάσει και ο Απόστολος με τα πιο χοντρά εργαλεία, με το P4 και το 070, έχοντας βάλει ένα ξύπι, στοχεύοντας για το μεγάλο ροφό που υποπτευόμαστε ότι υπάρχει στην περιοχή. Ναι, ο ίδιος. Ο ροφάκος. Ναι, φέρ' τον από εδώ. Έλα. Ο ίδιος αλλά ο προηγούμενος. Ναι, ο πρώτος ίδιος. Είναι ο πρώτος ίδιος ροφός. Κατάλαβες? Ή εκεί ένας με το ξύπι, Μην βγαίνουν όλοι με το εκεί. Αλλά και πρέπει να γίνεται πάρτικα. Ρε φίλε, πρέπει να είναι κανείς μεγάλος. Ναι, Και πρέπει να του ρίξω εγώ όμως αυτό το μεγάλο, να ξέρεις. Κανονικά. Εντάξει, είναι τέτοια η συχνότητα που δεν προλαβαίνει να μαρτυρήσει ο ένας τον άλλον ότι... Ναι ρε, δεν προλαβαίνει να πούνε ο ένας τον άλλο ότι μην πάτε ρε παιδί μου. Θα φύγει λες αυτός? Ωραία, κοίτα πανέμορφος. Λοιπόν, θα μου δώσεις εγώ μία με το P4 να βγάλω το μεγάλο? Εννοείται. Κλασική περίπτωση σαρντίν. Σαρντίν τζικ. Πιστεύω άμα έχει καμιά μεγάλη συναγρίδα δεν σφάλει. La κολοροφέ. Γάμο του μου γάμο.
Τα κόψε. Θα τον φτιάξω. Ήταν πολύ κοντά, ήταν στο κατέβασμα ήτανε. Κοίτα εδώ. Κοίτα, μαλλιά κουβάρια εδώ. Δεν μπορούσα να κάνω τίποτα ρε φίλε. Ξέρεις τι δεν έχουμε κάνει, δεν έχουμε βάλει στόχο ρε φίλε. Πρέπει να βάλουμε ένα ψάρι στόχο. Αλλιώς δεν γίνεται. Θα πιάνουμε ψάρι και θα τα πετάμε μέσα. Πρέπει να βάλουμε ένα, ξέρω δεν ξέρω τι, μια συναγρίδα ας πούμε. Αλλά να είναι και φαγώσιμο, όχι να είναι 9 κιλά ξέρω και να... 5 λες Ναι, ας πούμε ένα ψάρι γύρω στα 5 κιλά να βρούμε. Να είναι κόκκινο 5 κιλά και από εδώ και πέρα να πιάσουμε ψάρι μαύρο 4 κιλά να το πάρουμε. Γιατί εντάξει, έχει ένα θα κρατήσουμε για αρχή τώρα και βλέπουμε. Συμφωνούμε? Συμφωνούμε. Καλό τι. Πάμε. Μιλάμε απίστευτες θάλασσες έτσι. Τώρα λοιπόν κοίτα τι κάνουμε. Πάει στο 2D. Πάει στο 2 την ηλεκτρική. Για να δεις εδώ τι φάση μιλάμε, δηλαδή δεν υπάρχει αυτό που γίνεται με τις πόρτες. Βάζεις το 2 την ηλεκτρική. Τη βάζεις να πηγαίνεις περίπου παράλληλα με αυτό, πας στο βάθος που θες, δηλαδή 35-40 μέτρα, όπου θες. Και σε πάει. Η συναγρίδα. Και έπαιρνα τηλέφωνο ρε φίλε, όχι τίποτα άλλο. Ωραία το συναγρίδι. Ναι. Ποιος είναι? Τα λέμε σε λίγο Κώστα. Bye. Τι λεφαγκρί είναι? Πώς το βλέπεις? Φάγκραρος φίλε. Φάγκραρος στα πόσα μέτρα? Πώς φαίνεται φάγκρι στα 30 μέτρα με φούσκα? Βάθος. Πώς φαίνεται? Πρέπει να το βάλουμε από εδώ. Σ' αρέσει? Αυτό φίλε θα το κρατήσουμε, ορίστε. Για να μην νομίζουν ότι δεν κρατάμε και ψάρια δηλαδή. Αλλά σήκωσε το έτσι τώρα και εντάξει. Και λέγω εσύ συναγρίδα τώρα. Αλλά βγήκε με φούσκα. Δηλαδή τόση ώρα φέρνουμε ροφούς. Δες πόσα μέτρα είναι κάτω. 25 μέτρα ήταν, 20 μέτρα πόσο ήταν το ψάρι. Και κοίτα με φούσκα που ήρθε. Το φαγκρί με χρώμα συναγρίδας. Μπλε. Φοβερό. Σας παρακαλώ κύριε. Έχει δίκιο ρε φίλε το φαγκρί. Σου λέει ρε φίλε ελευθέρως τόσα ψάρια για εμένα. Ό,τι και να πει έχει δίκιο τώρα. Αλλά τι να κάνω κι εγώ. Τόσα στόματα έχω να τρέξω, ναι. Κάτσε να το βάλω έξω. Θα βγάλουμε μια φωτογραφία. Είναι μπλε τώρα.
Όταν ερχόταν πλέον και αυτό δεν λέγαμε συνέχεια. Μα δείξει και το βάθος που είμαστε στα 28 μέτρα. Κοίτα εκεί. Για σένα. Στήρα, φίλε μου, φαίνεται εμένα. Κοίταξε, άμα είναι στήρα θα την κρατήσουμε αυτή, εντάξει. Και τέλος για σήμερα. Ωραία, μια στηρούμπα, φίλε. Ω, θα σου φύγει έτσι. Έρχεται εδώ κοντά μου. Ωραία, μια στήρα ο δικός σου. Φίλε, με το ξύπι δεν παλεύεσαι εσύ, έχω καταλάβει. Έτσι. Άπλα. Κοίταξε. Ομορφιές. Περίμενε, περίμενε. Ορίστε. Ορίστε, δικέ μου. Φίλε, αυτό το κάνεις γιατί το έχεις υπολογίσει να την αφήσεις. Γι' αυτό καταλαβες. Αυτή τι θα την κάνεις, θα την κρατήσεις? Τι θα την κάνεις, εσύ την έπιασες? Θα την αφήσω ρε φίλε γιατί ψαρεύω με τον καζούλι. Πού θα την αφήσεις? Στη θάλασσα. Στη θάλασσα, στο ψυγείο. Στη θάλασσα έχει. Αν την αφήσεις, άστε, να σε δω, να σε βαστάει. Έχει φάει τσαμπουκάκια, κοίτα την ώρα. Είναι λίγο... Τίποτα δεν έχει φάει, για να σε δω. Τι θα την κάνεις? Βάζουμε στο νερό, πες μου αν το κάνω σωστά. Για να σε δω. Βάζουμε στο νερό. Κανείς θα σου φύγει το τέτοιο. Προσέχουμε τον grip να μην μας φύγει. Ναι. Και τι λέμε? Γεια σου στη Λούλα! Κοίτα φίλε, γαμάτα, πιο ωραία όταν τα πιάνεις είναι. Αυτά είναι. Κάτι με πείτε, βέβαια πάρετε και σκαρμός, έτσι. Δεν ήταν σκαρμός, παιδιά. Μη σου πω είναι δύο ψάρια, φίλε, μαζί. Τι είναι αυτό ρε φίλε, δύο ψάρια μαζί μου φαίνεται είναι. Να ξέρεις. Και δεν κάνω πλάκα σε αυτό. Αλλά έφυλε να έχω δυο αγγίς να πιάσω δύο ψάρια. Τώρα ίσως κάνει έτσι τα περίεργα χτυπήματα. Α, πάρε μια παλαμίδα. Παλαμίδα, τιν. Αυτό το ψάρι, φίλε, μάλιστα να φάμε. Δεν είναι φοβερό ψάρι να το φάμε αυτό? Κανόνισα να το χάσω το μόνο ψάρι που θέλω να φάω, Βγάλ' το γρήγορα. Ποιος είναι? Αρέσει παλαμίδα? Συστήνω τα πιο νόστιμα ψάρια που υπάρχουνε? Σβίτσε. Ναι, ακριβώς. Σβίτσε. Εντάξει. Να βγάλω το ψάρι μου. Και λέει τώρα μου φεύγει. Τώρα που λέμε το βγάζω. Έλα, αφού σε κούρασα κυρία Παλαμίδα. Δικέ μου. Το σοβαρό ψάρι βγήκε να ξέρεις. Έτσι. Αυτό είναι το σοβαρό ψάρι της ημέρας.
Ωραίο ψάρι, έτσι. Αυτό θα το κρατήσουμε, παιδιά. Και όταν θες να κρατήσεις ένα τέτοιο ψάρι, το καλύτερο που έχεις να κάνεις ξέρεις ποιο είναι, να το καθαρίσεις με τη μία. Το σκοτώνεις πρώτα. Το επιστρέφεις στη θάλασσα το κεφάλι, το ξεπλένεις καλά και το αφήνεις λίγο ακόμα εδώ στη γούβα να ξεματώσει. Βάζουμε και λίγο νερό να ξεπλύνουμε το σκάφος μας. Ξεπλύνουμε και το σκάφος μας, να το έχουμε περιποιημένο που μας κάνει όλα τα χατήρια. Και είμαστε jet. A few minutes later. Φίλε, μεγάλη, ωραία χοντρή στήρα. Αυτή θέλεις να την κρατήσεις? Ούτε αυτή έχει βγάλει φούσκα. Σήμερα δεν βγάλει φούσκα τα μάτια. Δεν θα με πιστεύουν ότι τα τελευταία. Λέγε. Λέγε. Πρέπει να μου αφήσουν. Δεύτερο. Περίμενε. Δεύτερη ψαρούμπα. Εμένα δεν με νοιάζει να μου δείξει μόνο το ψάρι, φίλε, να μου λες και με τι το πιάσεις. Ναι. Πιάστηκε στο ξύπι Φλωρινιώτης. Τα στρασάκια του εδώ. Στα 45 μέτρα είναι την ώρα, πιστεύω. Παίρνω Ένα πολύ αυτό. ωραίο ψάρι. Αυτό παίρνω στο χέρι σου άμα... Για να μην χάσουμε το grip. Ναι, άμα τέτοιο είσαι άνετος. Αν σκοπεύεις να την ελευθερώσεις αυτή, γιατί δεν σε βλέπω έτοιμο. Όχι. Εγώ από τη στιγμή που είμαι μαζί σου θα την ελευθερώσω. Δεν το συζητώ. Άντε. Άμα ήμουνα μόνος μου, θα σε κλαίγανε οι ίδιοι. Πάντα Ωραία το έκανες, μπράβο. Πιο ωραίος τρόπος ο δικός. προσέχουμε για να έχουμε. Προσεύχομαι για να έχουμε. Βασικά προσέχω για να έχουν εδώ. Πριν έκανα τεστ. Γιατί μου έχει πει ο Απόστολος θέλει να πιάσει ένα μεγάλο βλάχο. Και λέω να δω, θα πετάξει μια στήρα. Από τη στιγμή που πέταξε τις στήρες και το αποφάσισε να τις πετάξει, μπορούμε να πάμε να προσπαθήσουμε για ένα βλάχο. Δεν ξέρουμε κομμάτια, αλλά θα δούμε τώρα. Έχουμε στο σούρπο τις πιο πολλές πιθανότητες. Η δείξη γιατί δεν είναι δικό μας, δεν είναι το θέμα αυτό. Αλλά ένας πάγκος, ο οποίος είναι 200 μέτρα από ό,τι βλέπω και αυτά, έχει ωραίο αεράκι. Θα δούμε τώρα. Σταματάει καθόλου ο πλάνος σου. Εντάξει, έχει πιαστεί καλά. Άμα δεν πιαστεί και εγώ καλά μαζί του, κάπου άλλα δεν τη χρησιμοποιούμε. Άγγρος. Έλα ρε παιδάκι μου.
Αυτά φίλε είναι ωραία ψαράκια, τα φάμε. Οραστήρες και ιστορίες τώρα. Τέλος. Υπομονή ρε. Δεν τραβάει ρε, να κάνεις κάτι. Παλαμίδα, Σαββόρι. Τόση αμέσως, έτσι. Παλαμίδα, Σαββόρι. Παλαμίδα ορίστα. Δικιά μου σταγή δεν είναι, αλλά το δική μας. Επειδή δεν έχω φτάσει αυτό που είναι από τα 25 μέτρα πάνω, που κάνει πιο νόστιμο. Γεια σου ρε Γιώργη, με τα ψάρια σου. Λοιπόν, Αυτό, φίλε, αυτό είναι από τα 200 μέτρα, από τα 180, αυτό είναι από τα 25. αυτό θα πάω. Να δούμε τη διαφορά. Ναι. Νομίζω ότι είναι η ώρα που πρέπει κάποιος κάπως να μαθαίνει φωτογραφία.